Στον Ερήμανθο θα μεταβούμε τώρα, στον Δήμο Ερημάνθου της Αχαΐας. Θα καλησπερίσω τον επικεφαλής της παράταξης Νέα Πορεία για τον Ερήμανθο και υποψήφιο βεβαίως δήμαρχο, Διαμαντή Κανελόπουλο, ο οποίος είναι μαζί μας στο στούντιο του Αχαΐα. Καλησπέρα σας, κύριε Κανελόπουλο. Καλησπέρα, κύριε Κογκόλη, σε εσάς και στους τηλεθεατές σας. Λοιπόν, έχουμε εγκαινιάσει ένα κύκλο επαφών, τον συνεχίζουμε. Μιλάμε διαχρονικά για τα προβλήματα του τόπου. Θα ήθελα να σταθούμε τώρα σε ένα-ένα χωριστά, κύριε Κανελόπουλε, στο περιορισμένο χρόνο ενός τηλεοπτικού δελτίου ειδήσεων. Να ξεκινήσουμε όπως μου τα έχετε πει εσείς. Πρώτα απ' όλα με την αγροτική οδοποιία, να πάμε μετά στον εξηλεκτρισμό, στην ίδρυυση και στην άρδευση. Πάμε πρώτα στην αγροτική οδοποιία. Θέλω να μου πείτε το δικό σας πλαίσιο και ρωτώ υπροσθέτως εάν η νυν δημοτική αρχή έχει ολοκληρώσει έναν αποτελεσματικό σχεδιασμό και έχει αλλάξει κάτι προς το καλύτερο. Κοιτάξτε να δείτε, οι υποδομές είναι τα έργα αυτά που είναι απαραίτητα για την ανάπτυξη μιας περιοχής. Στην προκειμένη περίπτωση είναι απαραίτητα τα έργα αυτά για τον πρωτογενή τομέα, διότι η συντριπτική πλειοψηφία των δημοτών μας ασχολούνται με τον πρωτογενή τομέα. Τι είναι οι υποδομές στην περίπτωση δική μας? Είναι λιμνοδεξαμενές, είναι ίδρυυση, άρδευση, αγροτική οδοποιία και εξηλεκτρισμός. Εμείς λοιπόν επάνω εκεί σε αυτά θα δώσουμε τη βάση μας. Κάθε μέρα προστίθεται νέα στελέχη, ηλικιακά αλλά και αυτοδιοικητικά, ώστε την επόμενη μέρα να μπορέσουμε να τρέξουμε κάποια από αυτά τουλάχιστον, ώστε να μπορεί ο νέος αγρότης, ο νέος κάτοικος να μείνει στην περιοχή και να δημιουργήσει την οικογένειά του. Αγροτική οδοποιία λοιπόν. Έχει καλυτερεύσει η συνθήκη τώρα στον Ερήμανθο ή όχι? Έχει πράξει η Δημοτική Αρχή? Να πω καταρχήν ότι το 2019 που παρέλαβε η νέα Δημοτική Αρχή, παρέλαβε ένα τεχνικό πρόγραμμα που περιλάμβανε έργα 13 εκατομμυρίων περίπου. Από αυτά δεν έχει παραδοθεί κανένα έργο. Όχι μόνο ειδοποιία, αλλά κανένα άλλο. Να πω για παράδειγμα στην αγροτική οδοποιία, περίπου 2 εκατομμύρια, από αυτά δεν έχει παραδοθεί ούτε ένα δρόμο που είναι 3 χιλιόμετρα περίπου. Τώρα παραλαμβάνεται ο πρώτος δρόμος αγροτικός. Εσείς μπορείτε να ελοποιήσετε διαφορετικά τον σχεδιασμό? Ναι, βεβαίως. Έχουμε το προσωπικό αυτό, τα νέα στελέχη που θα μπορέσουν να τα τρέξουν πιο γρήγορα. Μάλιστα. Πάμε τώρα στο ρεύμα. Τι εννοείτε με τον όρο εξηλεκτρισμό? Ο εξηλεκτρισμός είναι να πάει το ρεύμα στην επιχείρηση την αγροτική, στην κοινοτροφική μονάδα για να μπορέσει ο νέος αγρότης να αναπτύξει την μονάδα του όπως μπορεί για το καλύτερο και για την ανάπτυξη της περιοχής. Θα μπορούσε λοιπόν η πολιτεία εδώ να ρίξει το βάρος αλλά και η τοπική αυτοδιοίκηση ώστε να μην υπάρχει καμία κτηνοτροφική μονάδα χωρίς ρεύμα. Και συγγνώμη, οι κτηνοτροφικές μονάδες που έχουν ρεύμα, τι κάνουν δηλαδή, με γεννήτριες ή με το χέρι? Δουλεύουν αυτή τη στιγμή με γεννήτριες ή με φωτοβολταϊκά, πράγμα που είναι ασύμφορο προς το παρόν. Ασύμφορο, προφανώς. Υπάρχουν και οικογένειες που μένουν χωρίς ρεύμα σε χωριά, κύριε Κανελόπουλε? Ναι, βεβαίως. Υπάρχουν κατοικίες που είναι μοναχικές και δεν μπορούν να πληρώσουν τα έξοδα για να πάει ρεύμα στο σπίτι που μένουν. Αυτές είναι εντός ιστού, πολεοδομικού ιστού, όπως το λέμε? Είναι νόμιμες κατοικίες δηλαδή? Είναι νόμιμες, αλλά είναι εκτός οικισμού. Είναι νόμιμες, αλλά εκτός οικισμού. Όμως οι άνθρωποι αυτοί εκεί μπορούσαν να οικοδομήσουν, εκεί μπορούσαν να φτιάξουν το σπίτι τους και εκεί μπορούν να μείνουν. Μάλιστα. Να πάμε τώρα στην ίδρυυση και στην άρδευση και στο ρόλο μπορεί να παίξει το φράγμα πύρου παραπύρου βεβαίως. Να πάμε στην ίδρυυση πρώτα. Ναι. Καταρχήν, φέτος από ό,τι προβλέπετε, χιόνια λίγα είναι, θα έχουμε μεγάλο πρόβλημα το καλοκαίρι. Δεν ξέρω ο Δήμος τι σχεδιασμό έχει κάνει ώστε το καλοκαίρι να μην υπάρξουν τα προβλήματα που υπήρξαν και τις προηγούμενες χρονιές. Να πάμε στο φράγμα πύρου παραπύρου. Το φράγμα πύρου παραπύρου γίνεται μια επέκταση β' σχεδίου τώρα. Πρέπει όμως να αναπτυχθεί σε όλο το παιδινό, στην παιδινή περιοχή του Δήμου μας. Δεν είναι δυνατόν οικογένειες να μην έχουν το καλοκαίρι με υψηλές θερμοκρασίες νερό στο σπίτι τους όταν έχουν ηλικιωμένους και μικρά παιδιά. Κύριε Κανελόπουλε, είναι σημαντικά τα προβλήματα όπως μας τα λέτε. Εσείς συνεχίζετε τις περιοδίες σας στον Δήμο με φόντο βεβαίως τις εκλογές. Βλέπετε ένα ικανοποιητικό κλίμα για την παράταξη σε σύγκριση και με το 2019. Έχετε ενδυναμωθεί, θέλω να πω? Ναι, βεβαίως. Έχουμε ενδυναμωθεί με νέα στελέχη και ηλικιακά αλλά και αυτοδιοικητικά, τα οποία είναι έτοιμα την επόμενη μέρα να τρέξουν και έχουμε το χρόνο τώρα να τρέξουμε. Και οι δημότες, από ό,τι φαίνεται, όπως φαίνεται, μας θέλουν, μας προτιμούν και μας έρχονται κάθε μέρα, μας βλέπουν στα χωριά, στα σπίτια τους, σε καθημερινή βάση και όπου δημιουργείται το πρόβλημα. Λοιπόν, ευχαριστώ τον πρόεδρο, συγγνώμη, σας έκρισα πρόεδρο,
τον υποψήφιο δήμαρχο Ερυμάνθου, τον επικεφαλής παράταξης Νέα Πορεία για τον Ερύμανθο, Διαμαντή Κανελόπουλο. Καλή σας συνέχεια. Ευχαριστώ και εγώ. Καλή σας συνέχεια.